Πολύ κατούλιο έχει πέσει. Πάνω Τα είδα. Το ράντερ γιατί το κάνει. Α, για αερόφρενα, ανοίγουνε. Μαλάκα. και εδώ το κάτω. Και το κάτω, ναι. Καρά μου δεν είχαμε Κυριακή. Ήδη, είχαμε μέσα κομμενάκι. Ρέτι. Βάλτε τα μπρος. Γιατί. Βαλβίδες. Δες τα όλα. Δεν είναι αυτό. Τι. Δεν έχει... Σε δίνει σαν να μην δίνει γκάζι. Τι εννοείς να μην δίνει γκάζι. Ναι, κάτι είναι, καπνό έβαλε. Ναι, δίνει έσκασε. σαν να μην έχει γκάζι. Ναι. Με συγχωρείς, κάτσε φορά. Σου είπα και τα βαλβιδάκια για αυτά. Σαν μηχανοστάσιο καραβιού είναι μέσα εκεί. Ναι, σαν μηχανοστάσιο καραβιού, συγγνώμη. Είναι ένα καρό πράγματα που να ελέγξεις. Αυτό το έχω βάλει. Θα κάψω.